Ας μιλήσουμε για κάτι που όλοι έχουμε νιώσει, αλλά λίγοι τολμούν να το πούν δυνατά. Νιώθεις ότι κάτι αλλάζει γύρω σου. Η ατμόσφαιρα βαραίνει όταν μπαίνεις σε ένα δωμάτιο. Τα βλέμματα γίνονται απότομα αλλού. Κάποιος σταματάει να μιλάει στη μέση της πρότασής του. Και εσύ αναρωτιέσαι, τι είπαν για μένα τώρα? Δεν είσαι υπερβολικός. Δεν είσαι υπερευαίσθητος. Η διαίσθηση υπάρχει για κάποιο λόγο. Το σώμα μας και το ένστικτο αντιλαμβάνονται πράγματα που το μυαλό προσπαθεί να εξηγήσει. Σήμερα θα δούμε 4 ξεκάθαρα σημάδια ότι σε κουτσομπολεύουν πίσω από την πλάτη σου. Και το καλύτερο, θα δούμε ποιοι άνθρωποι το κάνουν. Και πώς να προστατέψεις την ηρεμία σου χωρίς να γίνεις καχύποπτος με όλους. Ας ξεκινήσουμε. Σημάδι πρώτο. Ξαφνική σιωπή όταν πλησιάζεις. Φαντάσου ότι μπαίνεις σε ένα γραφείο ή σε μια παρέα. Μόλις σε βλέπουν, όλοι σταματούν να μιλάνε ταυτόχρονα. Κάποιος κοιτάζει το κινητό του ξαφνικά με υπερβολική προσοχή. Κάποιος άλλος χαμογελάει απότομα, σαν να προσπαθεί να καλύψει κάτι. Αυτή η σιωπή είναι ηχηρή, δεν είναι η φυσιολογική στιγμή ησυχίας. Είναι η στιγμή που όλοι προσποιούνται ότι δεν μιλούσαν για σένα. Ο εγκέφαλός σου το καταλαβαίνει αμέσως, ακόμα και αν εσύ θέλεις να πιστέψεις το αντίθετο. Τι μπορείς να κάνεις? Τίποτα. Κυριολεκτικά. Συνέχισε κανονικά. Αν ρωτήσεις τι λέγατε, πιθανότατα θα ακούσεις ένα ξερό τίποτα. Και μετά θα νιώσεις χειρότερα. Η καλύτερη αντίδραση είναι η ψυχραιμία. Δείξε ότι δεν σε ενδιαφέρει η σιωπή τους. Αυτό τους αφήνει χωρίς δύναμη. Σημάδι δεύτερο. Βλέμματα που αποφεύγονται ή κρυφά βλέμματα. Προσπάθησε να παρατηρήσεις. Όταν είσαι σε έναν χώρο, κάποιοι σε κοιτούν λοξά. Μόλις γυρίσεις το κεφάλι σου, εκείνοι κοιτάζουν αλλού πολύ γρήγορα. Άλλοι πάλι δεν σε κοιτούν καθόλου, ακόμα και όταν τους μιλάς. Αυτό συμβαίνει γιατί νιώθουν ενοχές. Δεν είναι τυχαίο. Ο άνθρωπος που κουτσομπολεύει ξέρει ότι έκανε κάτι που δεν έπρεπε. Οπότε το βλέμμα του γίνεται αποφευκτικό ή περίεργο. Σκέψου το παράδειγμα. Πηγαίνεις στο κηλικείο της δουλειάς. Βλέπεις 3 συναδέλφους που γελούσαν μεταξύ τους. Μόλις σε βλέπουν, ο ένας κοιτάζει το ταβάνι, ο άλλος ξαφνικά ψάχνει κάτι στην τσάντα του, ο τρίτος σε κοιτάζει με ένα ψεύτικο χαμόγελο. Τι κάνεις σε αυτή την περίπτωση? Παρατηρείς χωρίς να κατηγορείς. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Απλά σημειώνεις νοερά τη συμπεριφορά. Αν συμβαίνει συνέχεια, τότε δεν είναι φαντασία σου. Είναι μοτίβο. Και τα μοτίβα δεν λένε ψέματα. Σημάδι τρίτο. Υπερβολική ευγένεια ή ψεύτικη ζεστασιά. Αυτό είναι ύπουλο. Κάποιος που σε κουτσομπολεύει, συχνά γίνεται απότομα πολύ ευγενικός μαζί σου. Σε αποκαλεί με υποκοριστικά. Σου λέει πόσο ωραία ντύθηκες σήμερα. Ρωτάει πράγματα που κανονικά δεν τον ενδιαφέρουν. Γιατί το κάνει? Για να καλύψει τις ενοχές του. Η ψεύτικη ευγένεια είναι η μάσκα του κουτσομπολιού. Επίσης, θέλει να μάθει νέες πληροφορίες για σένα. Όσο πιο πολλά μάθει, τόσο περισσότερο υλικό θα έχει για να μιλάει πίσω από την πλάτη σου. Παράδειγμα, κάθε φορά που σε βλέπει η συγκεκριμένη, σου λέει τι όμορφη που είσαι σήμερα, ή εσύ είσαι η καλύτερη, ή πες μου τι έγινε το Σαββατοκύριακο, πες μου τα όλα. Αν είναι υπερβολικά γλυκιά χωρίς λόγο, μάλλον κάτι κρύβει. Αντίδραση. Μην δώσεις πολλές πληροφορίες. Να είσαι ευγενικός, αλλά επιφυλακτικός. Απάντησε με γενικότητες. Καλά ήταν ή όλα καλά ευχαριστώ. Δεν χρειάζεται να μπει σε λεπτομέρειες. Η ηρεμία σου είναι πιο σημαντική από την επιβεβαίωση που ζητάει. Σημάδι τέταρτο. Μαθαίνεις προσωπικά σου πράγματα από τρίτους. Αυτό είναι το πιο ξεκάθαρο σημάδι. Κάποιος σου λέει ο τάδε είπε ότι εσύ είπες αυτό ή έμαθα ότι έκανες εκείνο. Ειδικά αν πρόκειται για πράγματα που είχες μοιραστεί εμπιστευτικά με έναν μόνο άνθρωπο. Τότε δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Το κουτσομπολιό γίνεται πίσω από την πλάτη σου και μάλιστα έχει διαδοθεί. Παράδειγμα. Εμπιστεύεσαι έναν φίλο ότι περνάς μια δύσκολη περίοδο. Μία εβδομάδα μετά, ένα άτομο που δεν είχες ενημερώσει σου λέει: άκουσα ότι ταλαιπωρήθηκες τελευταία. Κουράγιο. Πώς το έμαθε? Ακριβώς. Αντίδραση. Εδώ δεν υπάρχει γυρισμός. Κάποιος σε πρόδωσε. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να θυμάσαι. Δεν χρειάζεται να κάνεις σκηνή. Απλά ξέρεις πλέον ποιον δεν θα εμπιστευτείς ξανά. Είναι επώδυνο, αλλά είναι και απελευθερωτικό. Τώρα που είδαμε τα 4 σημάδια, ας κάνουμε μια μικρή στάση. Γι' αυτό, αν δεν το έχεις κάνει ήδη, πατήσε subscribe. Θέλω να γίνουμε μια κοινότητα που μοιράζεται σκέψεις χωρίς φόβο και κουτσομπολιό. Πατώντας subscribe, δεν υποστηρίζεις απλά ένα κανάλι. Υποστηρίζεις μια φωνή που λέει τα πράγματα όπως είναι. Μια παρέα που δεν κρύβεται πίσω από ψίθυρους. Σε ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε. Ας δούμε λοιπόν ποιοι άνθρωποι κουτσομπολεύουν περισσότερο. Δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Ο καθένας έχει διαφορετικό κίνητρο. Ο πρώτος τύπος. Ο ανασφαλής. Αυτός ο άνθρωπος νιώθει ότι δεν είναι αρκετός. Συγκρίνει τον εαυτό του συνέχεια με τους άλλους. Και επειδή δεν αντέχει την αίσθηση της ανεπάρκειας, μειώνει τους υπόλοιπους.
Το κουτσομπολιό τον κάνει να νιώθει προσωρινά ανώτερος. Λέει, ο τάδε έκανε λάθος. Εκείνη δεν ξέρει τι λέει. Εγώ τουλάχιστον δεν είμαι σαν αυτόν. Όταν ακούς κάποιον να κρίνει υπερβολικά συχνά, να ξέρεις ότι κρίνει πρώτα τον εαυτό του. Δεν τον λυπάσαι, αλλά ούτε και τον εμπιστεύεσαι. Απλά ξέρεις ότι η γνώμη του δεν έχει βάση. Ο δεύτερος τύπος. Ο ζηλιάρης συνάδελφος ή φίλος. Εδώ δεν μιλάμε για απλή ανασφάλεια. Μιλάμε για ανταγωνισμό. Αυτός ο άνθρωπος θέλει αυτό που έχεις εσύ. Την προσοχή, την επιτυχία, τη σχέση, τη δουλειά. Επειδή δεν μπορεί να το αποκτήσει με υγιή τρόπο, προσπαθεί να σε ρίξει. Το κουτσομπολιό είναι το όπλο του. Δεν σε χτυπάει μπροστά σου, σε χτυπάει όταν λείπεις. Λέει ότι τα κατάφερες επειδή είχες βοήθεια, ή ότι δεν σου αξίζει, ή ότι έχεις ελαττώματα που κανείς άλλος δεν βλέπει. Προσοχή εδώ. Αυτός ο άνθρωπος συχνά είναι γλυκός απέναντί σου. Σε συγχαίρει, σε αγκαλιάζει, σε λέει φίλο, αλλά από πίσω σε μαχαιρώνει. Πώς τον αναγνωρίζεις? Από τη διαφορά ανάμεσα σε αυτά που λέει σε εσένα και σε αυτά που λένε άλλοι ότι είπε για σένα. Αν είναι μεγάλη διαφορά, δεν είναι φίλος σου. Ο τρίτος τύπος. Ο βαρεμένος κουτσομπόλης. Αυτός ο άνθρωπος δεν έχει κακό σκοπό απαραίτητα. Απλά βαριέται. Η ζωή του δεν έχει ένταση, περιπέτεια, πάθος. Το κουτσομπολιό του δίνει μια ψευδαίσθηση σημασίας. Αισθάνεται ότι συμμετέχει κάπου, ότι ξέρει πράγματα, ότι είναι μέσα στα νέα. Λέει το είπες ή το άκουσες, συνέχεια. Δεν θέλει να πληγώσει, αλλά πληγώνει. Δεν έχει κακία, αλλά προκαλεί. Το πρόβλημα με αυτόν τον άνθρωπο είναι ότι διαδίδει τα πάντα. Ακόμα και αυτά που δεν ισχύουν. Για την πλάκα. Αντίδραση. Μην του λες τίποτα σημαντικό. Μην περιμένεις διακριτικότητα. Δεν μπορεί να κρατήσει μυστικό. Δεν το κάνει επίτηδες, απλά η γλώσσα του τρέχει πιο γρήγορα από το μυαλό του. Ο τέταρτος τύπος. Ο ψεύτικος φίλος. Αυτός είναι ο πιο επώδυνος. Γιατί εδώ υπάρχει προδοσία. Δεν είναι ένας άγνωστος ή ένας αδιάφορος συνάδελφος. Είναι κάποιος που έλεγες φίλο. Κάποιος που κοιμόσουν στο ίδιο δωμάτιο. Κάποιος που γελούσατε μαζί. Κάποιος που τον εμπιστεύτηκες. Ο ψεύτικος φίλος χαμογελάει μαζί σου και μετά σε σχολιάζει σε άλλους. Ξέρει τα τροτά σου σημεία και τα χρησιμοποιεί. Μαθαίνει τα μυστικά σου για να έχει υλικό. Δεν σε σέβεται, αλλά θέλει να δείχνει ότι είναι φίλος σου. Γιατί το κάνει? Μερικές φορές από ζήλια. Μερικές φορές από ανάγκη να γίνει αποδεκτός από μία άλλη παρέα. Μερικές φορές επειδή έτσι έμαθε να υπάρχει από μικρός. Ανεξάρτητα από το λόγο, το αποτέλεσμα είναι ένα. Πληγώνει. Πώς τον ξεχωρίζεις? Παρατήρησε αν λέει άσχημα λόγια για άλλους όταν λείπουν. Αν κουτσομπολεύει τον διπλανό του μαζί σου, είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα κουτσομπολέψει και σένα στον διπλανό του. Δεν κάνει εξαίρεση. Δεν είσαι διαφορετικός. Απλά δεν το έχεις ακούσει ακόμα. Τώρα που ξέρουμε ποιοι το κάνουν, ας μιλήσουμε για το πιο σημαντικό. Πώς προστατεύεσαι χωρίς να τρελαθείς? Πρώτον, μην παίρνεις τίποτα προσωπικά. Αυτό που λένε για σένα δεν είναι εσύ. Είναι η ανάγκη τους, ο φόβος τους, η πλήξη τους. Δεν σε καθορίζει ένας ψίθυρος. Δεύτερον, μην γίνεις κουτσομπόλης κι εσύ. Η επιθυμία να αμυνθείς ή να πεις «να τι είπαν» είναι μεγάλη. Αλλά αν κατέβεις στο επίπεδό τους, χάνεις την ηρεμία σου και την αξιοπιστία σου. Τρίτον, κράτα αποστάσεις από αυτούς που κουτσομπολεύουν συστηματικά. Χωρίς δράμα, χωρίς καυγά, χωρίς εξήγηση. Απλά κάνε τους λιγότερο σημαντικούς. Μείωσε τις ώρες που περνάς μαζί τους. Μην μοιράζεσαι τίποτα προσωπικό. Τέταρτον, επένδυσε στους λίγους που μιλάνε μπροστά σου, όχι πίσω σου. Υπάρχουν άνθρωποι που λένε τη γνώμη τους ευθέως. Αν κάτι τους ενοχλεί, στο λένε. Αν διαφωνούν, στο συζητάνε. Αυτή είναι θησαυρός. Κράτησέ τους κοντά. Και κάτι τελευταίο. Μη γίνεις άνθρωπος που φοβάται να υπάρχει. Η ζωή δεν είναι δημοψήφισμα. Δεν χρειάζεται η έγκριση όλων. Όποιος θέλει να μιλάει πίσω από την πλάτη σου, ας μιλάει. Εσύ προχωράς. Εσύ κοιμάσαι ήσυχος τα βράδια. Εσύ δεν χρειάζεται να θυμάσαι τι είπες για τον καθένα. Το κουτσομπολιό λέει περισσότερα για αυτόν που το κάνει παρά για αυτόν το ακούει. Πάντα. Σε ευχαριστώ που ήσουν εδώ. Θέλω να το θυμάσαι αυτό. Δεν είσαι μόνος. Όλοι το νιώθουμε. Το ζήτημα δεν είναι να μην σε κουτσομπολεύουν ποτέ. Το ζήτημα είναι να μην σε νοιάζει αρκετά ώστε να αλλάξεις ποιος είσαι. Είσαι εντάξει? Ακριβώς όπως είσαι. Και μην ξεχνάς, πατήσε subscribe, ώστε να συνεχίσουμε μαζί αυτόν τον διάλογο. Φρόντισε την ησυχία σου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.